πόλεμο. Από μέλος του από τα φιέλ παιδιά. Ναι. Τι έκανε, σταμάτησε πριν και χαιρετιόσαστε. Είναι σύντος που πήγε. Καλό είναι που το ξέραμε, αλλά άστο, πήγε άλλος χαιρετήσει, μην χαιρετιόσαστε. Άγγελε, μην ψαρώνεις. Πάμε Άγγελε, μην περιμένεις. Πρόσεχε. Ωραία. Ωραίος. Πρόσεχε. Ανάπνε, θα σκάσεις. Πρόσεχε. Προσέχει, βγες. Όρθιος. Μπράβο. Στάλο. Ωραία Άγγελε, πολύ ωραία. Πάμε. Πάρε ανάσες. Πάμε. Μπράβο. Όρθιος. Λοιπόν, ρε πως δηλαδή, ακόμα δεν πέσε κάτω. Παίξε, Άγγελε, έλα. Yes. Εκεί το χέρι σου, στην κοιλιά του. Γύρνα το τώρα. Πάρε ανάσα. Πρέπει να ξεκινήσει την πλάτη.